βλέπεις οι πιο παραδοσιακές τέλος πάντων τράπεζες να καταλαβαίνουν αυτό το κύμα εξυγχρονισμού που έρχεται και να σκέφτονται «ΟΚ, εμείς ρε φίλε δίνουμε 0,25% επιτόκιο αυτή τη στιγμή και υπάρχει ένα Revolut ή ένα Wise ή ένα κάτι παρόμοιο που δίνει 3, 4, 5% ξέρω εγώ. We have to do something about it» ή επειδή είμαστε τόσο μεγάλοι και τόσο συστημικοί δεν μας πολύ νοιάζει κιόλας και πού θα πάνε σε εμάς θα έρθουν. Δηλαδή ποιο είναι το mentality θεωρείς? Προφανώς το βλέπουν. Δεν νομίζω ότι εκ του αποτελέσματος τους έχει απασχολήσει ιδιαίτερα. Γιατί αυτό που βλέπουν αυτή τη στιγμή είναι ότι η μεγαλύτερη βάση καταθετών είναι. Συνταξιούχοι. Ναι. Οπότε ποιος θα πάει στη Revolut, Gen Z κτλ. Απλά θα αλλάζει σιγά σιγά. Αυτός που σήμερα βάζει τα λεφτά στη Revolut, κάποια στιγμή θα είναι συνταξιούχος αυτός. Σίγουρα. Κάποτε ήταν η συστημική τράπεζα, σίγουρα δεν χάνεις τα λεφτά σου. Ναι. Και αρχίζει όλο αυτό το πράγμα και σιγά σιγά αλλάζει. Και αρχίζει και σκέφτεσαι ότι μια ελληνική τράπεζα μάλλον θα χρειαστεί bailout μεθαύριο παρά ένα EMI σαν το Revolut, ας πούμε, σαν τη Wise κτλ.